Γεια σας, είμαι η Τζαμίλα και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Rainbow Farm Podcast. Έναν έργο Erasmus Plus που τρέχει από τον οργανισμό Reset στην Κύπρο. Στόχος μας είναι να γεφυρώσουμε το χάσμα μεταξύ της υπηρεσίας ψυχικής υγείας και τις ανάγκες που έχει η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Μέσα από τα podcasts θέλουμε να ανοίξουμε συζητήσεις για διάφορα θέματα που αφορούν τη ψυχική υγεία, τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και τις οικογένειές τους. Και έχω τη χαρά σήμερα να έχουμε μαζί μας τη Δόκτωρ Κάλια Νικολάου, κλινική ψυχολόγων, ερευνήτρια, για να μας βοηθήσει να δούμε ποιοι παράγοντες επηρεάζουν την ψυχική υγεία, αλλά και ποια είναι η πραγματικότητα που έχουμε σήμερα στην Κύπρο. Κάλια μου, καλώς όρισες και ευχαριστώ πάρα πολλά που είσαι μαζί μας εδώ σήμερα. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ λίγο για την πρόσκληση. Πριν ξεκινήσουμε, θα μας λίγα πράγματα για σένα, για να σε γνωρίσουμε και καλύτερα. Είμαι η Κάλια Νικολάου. Όπως είπες και εσύ, έχω κάνει το διδακτορικό μου στην κλινική ψυχολογία. Είμαι κλινική ψυχολόγος και ερευνήτρια και έχω έτσι κλινικό και ερευνητικό ενδιαφέρον γύρω από θέματα τραύματος, θέματα οικογένειας και ζητήματα που αφορούν την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι στον Κυπριακό Σύνδεσμο Οικογενειακού Προγραμματισμού, ο οποίος προάγει ζητήματα σεξουαλικής και αναπαραγωγικής υγείας. Οπότε είμαι εδώ έτσι για να συζητήσουμε το κομμάτι της ψυχικής υγείας και των αναγκών της κοινότητας. Τέλεια. Να ξεκινήσουμε έτσι με λίγες γενικές ερωτήσεις για να δούμε πρώτα το θέμα μας και να συνεχίσουμε στην πορεία με πιο βαθιές ερωτήσεις. Βασικά θέλαμε να ξέρουμε ποια είναι η κατάσταση σήμερα της ψυχικής υγείας των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στην Κύπρο. Mm-hmm. Αρχικά να πούμε ότι η ψυχική υγεία είναι μεταβλητή. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που μπορεί είτε να προάγουν και να ενισχύουν την ψυχική υγεία, είτε να λειτουργούν επιβαρυντικά. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό στο σημείο αυτό να δούμε λίγο το κατά πόσον τα άτομα στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα έχουν το δικαίωμα να λαμβάνουν υπηρεσίες φροντίδας και ποιοτικές υπηρεσίες υγείας. Διότι είναι ένας παράγοντας που να έρθει να παίξει καθοριστικό ρόλο στην ψυχική τους υγεία. Πρόσφατα έχει γίνει έτσι ένα ερευνητικό πρόγραμμα, το SAFER, το οποίο συντόνιζε ο Κυπριακός Σύνδεσμος Οικογενειακού Προγραμματισμού μαζί με άλλους εταίρους, την ACCEPT, το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και το Συγκρότημα Δίας, σε μια προσπάθεια να διερευνήσουν τις ανάγκες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας σε σχέση με τις παροχές θεραπείας και φροντίδας υγείας. Η πραγματικότητα είναι ότι η έρευνα έδειξε ότι υπάρχουν καθυστερήσεις από πλευράς της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας ως προς το να αναζητήσει βοήθεια από επαγγελματίες υγείας. Υπάρχει ένας δισταγμός λόγω του φόβου που βιώνουν τα άτομα στην κοινότητα ότι μπορεί να στιγματιστούν ή λόγω του φόβου που προέκυψε από προηγούμενες εμπειρίες διάκρισης. Και η πραγματικότητα είναι ότι τα άτομα πέραν αυτού του φόβου συχνά δεν γνώριζαν πού θα μπορούσαν να αποταθούν, οπότε απευθύνοντας τα άτομα του υποστηρικτικού δικτύου με σκοπό να τους παραπέμψουν σε κάποιον επαγγελματία υγείας που θεωρούσαν ότι θα μπορούσαν να διατηρήσουν μια ανοιχτή στάση όσον αφορά τα θέματα ΛΟΑΤΚΙ. Mm-hmm. Επιπλέον, εκείνο που είχε διαφανεί ήταν ότι υπήρχαν διακρίσεις οι οποίες εκδηλώνοντας σε βάρος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, αλλά με ένα δυσδιάκριτον τρόπο. Και μιλούμε κυρίως για συμπεριφορές μικροεπιθετικότητας. Η μικροεπιθετικότητα μπορεί να περιλαμβάνει οποιαδήποτε επικοινωνία η οποία μειώνει, αμφισβητεί ή περιλαμβάνει κρυφά προσβλητικά σχόλια σε βάρος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Επίσης, ένα κομμάτι που είχε διαφανεί είναι ότι αν και τα περιστατικά αυτά δεν ήταν εκτεταμένα, παρόλα αυτά υπήρχαν και τα άτομα δεν είχαν κάποιον θεσμοθετημένο σύστημα όπου μπορούσαν να εκδηλώσουν οποιοδήποτε παράπονο σε σχέση με τη διάκριση που είχαν τύχει. Που αυτό μπορούμε να δούμε ότι δημιουργεί
συμβάλλει και σε έναν αίσθημα αναβοηθησίας που μπορεί να νιώθουν τα άτομα όταν τη χάνουν αυτής της διάκρισης, αλλά δεν υπάρχει τρόπος για να μπορεί να τύχει διαχείρισης και αντιμετώπισης. Επίσης, όσον αφορά την τρανς κοινότητα, διότι είχε διαφανεί μέσα από την έρευνα ότι τα τρανς άτομα και τα μη διαδικά άτομα έτυχαν μεγαλύτερης διάκρισης σε σχέση με άλλες ομάδες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, είχε διαφανεί ότι ενώ στο Γενικό Σύστημα Υγείας προβλέπεται η φροντίδα επιβεβαίωσης φύλου, τα άτομα στην τρανς κοινότητα αναγκάζονται συχνά να προβαίνουν στο να καταβάλουν μεγάλα χρηματικά ποσά για να τύχουν αυτής της φροντίδας, που φυσικά αυτό είναι και οικονομικό αλλά και ψυχικό κόστος. Άρα μπορούμε να δούμε ήδη αρκετούς παράγοντες που έρχονται να κλονίσουν την ψυχική υγεία σε ένα συστημικό επίπεδο, ενδεχομένως να δούμε και άλλους παράγοντες στην πορεία, που αναδεικνύουν στην ουσία το ότι το δικαίωμα των ατόμων στην υγεία και στην ευημερία, που δεν θα πρέπει να τη χάνει διαπραγματεύσεις, κάπου παραγωνίζεται. Είπες μου ότι είχαν... είπες μου για τις μικροεπιθετικότητα που επαγγελματίες υγείας, ξέρω και που τα ίδια άτομα που νοσηλεύονταν, από τις υπηρεσίες. Οι αναφορές αφορούσαν κυρίως προσωπικό. Ναι, ιατρικών προσωπικών επαγγελματίες υγείας. Συγκεκριμένα θυμάμαι έναν απόσπασμα, επειδή η έρευνα ήταν και ποσοτική και ποιοτική, στις συνεντεύξεις με άτομα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, ότι π.χ. έναν άτομο να αναφέρει ότι το νοσηλευτικό προσωπικό σε συγκεκριμένο τμήμα, ενώ στο παρελθόν έκαναν σχόλια γύρω από άτομα της κοινότητας, όταν στην πορεία είχαν μάθει ότι το συγκεκριμένο άτομο είναι μέλος της κοινότητας, μετατόπισαν αυτά τα σχόλια σε άτομα που ανήκε σε άλλη μειονοτική ομάδα. Οπότε βλέπουμε ότι αυτό είναι μέρος μιας κουλτούρας. Γενικότερα, μια και είμαι στον τομέα της υγείας, όντως, ενώ υπάρχει τούτο το να πιάνεις μια πληροφορία και να τη γυρίζεις και να συζητιέται στα γραφεία και τούτα ούλα. Αλλά ναι, καταλαβαίνω τι εννοείς. Άρα, mostly από τους επαγγελματίες υγείας, δυστυχώς. Alright. Είπαμε έτσι, είπες μου λίγο, σαν μιλούσες, είπες μου και για παράγοντες, αλλά ποιους εσύ πιστεύεις είναι οι βασικοί παράγοντες βασικά που επηρεάζουν την ψυχική υγεία των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων? Πέραν από το κομμάτι της μικροεπιθετικότητας που ανέφερα προηγουμένως, έχουμε ένα βασικό σημείο που αφορά τα στερεότυπα. Τα στερεότυπα είναι αφηγήσεις στην ουσία που δημιουργούν πεποιθήσεις γύρω από συγκεκριμένες ομάδες και έχουν δύο βασικά αρνητικά χαρακτηριστικά. Το ένα είναι ότι έχουν ένα φορτίο αρνητικό που λειτουργεί εις βάρος της κοινότητας, της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, και το δεύτερο είναι ότι έχουν την τάση να γενικεύουν. Διότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο χαρακτηριστικό που ή μια συγκεκριμένη συμπεριφορά που μπορεί να εντοπίζεται σε ένα συγκεκριμένο άτομο. Και γενικεύεται, που τούτο φυσικά είναι άδικο και συνήθως τα στερεότυπα λειτουργούν με έναν αυθαίρετον τρόπο. Γενικεύονται και λειτουργούν με έναν άδικο και άνισον τρόπο ενάντια στην κοινότητα. Οπότε, δημιουργούνται αυτές οι πεποιθήσεις. Στην πορεία οι πεποιθήσεις δημιουργούν τις προκαταλήψεις, δηλαδή την αρνητική διάθεση προς τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, που μπορεί να περιλαμβάνει το φόβο. Συχνά βλέπουμε το φόβο σε έναν πρωτεύον συναίσθημα κάτω από συμπεριφορές επίθεσης, το θυμό, την ντροπή, την ενοχοποίηση της κοινότητας για συγκεκριμένες καταστάσεις ή προβλήματα που υπάρχουν. Και αυτές οι προκαταλήψεις με τη σειρά τους συμβάλλουν στις διακρίσεις σε βάρος της κοινότητας. Είτε αφορά τον αποκλεισμό των ατόμων ή και ακόμα τον περιορισμένο χώρο που τους δίνεται. Αυτό είναι έτσι μια παγίδα, ότι
ναι, εγώ ακούμε συχνά προτάσεις του τύπου ναι, δεχόμαστε εσάς, αλλά με μια αντίφαση, ναι, έχετε αυτό το δικαίωμα, αλλά με έναν περιορισμό που αντιλαμβάνεσαι ότι σε ένα χώρο, σε ένα μεγάλο χώρο, αν ο χώρος που δίνεις σε μια κοινότητα είναι περιορισμένος, ποια είναι η δυνατότητα της κοινότητας να εξελιχθεί? Ναι, εκείνο που είπες ότι εκείνο το αλλά που λαλούν, ας πούμε, σαν πω και λαλείς ότι «οκ, δέχομαι σε, αλλά ας πούμε κάνεις και τούτον που είναι λάθος και θεωρώ το ότι μ' αρέσκει και πάει λέγοντας». Τέλος πάντων, ναι, σίγουρα ακούμε και στο περιγύρω, τέλος πάντων, οποιοδήποτε μπορείς να ακούσεις να συζητιέται, διότι είναι θέμα που υπάρχει. Ας πούμε, μπορεί να είναι τύπου «οκ, εντάξει, δέχομαι τους, αλλά να μείνουν μακριά μου», ας πούμε. Μα και αν με απευθείας να αποκλείς το άτομο από τον group, ενώ σου δεν το θέλω το άτομο. Ναι. Στην ουσία, πρακτικές οι οποίες διαιωνίζουν την ομοφοβία και την διάκριση σε βάρος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Επιπλέον, βλέπουμε συχνά ότι τα άτομα στην κοινότητα εμφανίζουν, εκδηλώνουν εσωτερικευμένο άγχος. Βιώνουν minority stress. Και όταν λέμε άγχος μειονότητας, δεν μιλάμε τόσο, όσον αφορά τη μειονότητα, μιλάμε τόσο με όρους δημογραφικούς, παρόλο που το να είσαι μειονότητα μπορεί να σε αποδυναμώνει στην πλειοψηφία, μιλάμε όμως κυρίως με όρους εξουσίας. Και η πραγματικότητα είναι ότι τα μέλη της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας έχουν αυξημένο ρίσκο στο να εμφανίσουν δυσκολίες κατάθλιψης, δυσκολίες άγχους, δυσκολίες που αφορούν τη χρήση ουσιών. Εδώ όμως χρειάζεται να διερευνήσουμε τους παράγοντες, διότι όταν οι άνθρωποι που θέλουν να διαιωνίσουν τα στερεότυπα ενάντια στην κοινότητα μπορούν να το χρησιμοποιήσουν σε ένα επιχείρημα το ότι οι δυσκολίες της ψυχικής υγείας πηγάζουν από ατομικά χαρακτηριστικά αυτών των ατόμων και να διαιωνίζεται ο στιγματισμός σε βάρος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Εδώ όμως χρειάζεται να δούμε ότι πολλές φορές η ψυχική ασθένεια αποτελεί σύμπτωμα μιας κοινωνικής παθογένειας. Δηλαδή, πολλά κοινωνικά συστήματα αδυνατούν να στηρίξουν και να ενδυναμώσουν τα άτομα και πολλές φορές λειτουργούν και προσθέτουν, επιβαρύνουν τα άτομα. Οπότε, αν δούμε λίγο τον όρο του άγχους, πότε προκύπτει άγχος, πότε ένα άτομο βιώνει άγχος, όταν οι απαιτήσεις μιας κατάστασης υπερβαίνουν τον πόρο που διαθέτει το άτομο για να διαχειριστεί την πρόκληση. Όταν ένα άτομο ζει υπό συνθήκες συνεχούς απειλής, απόρριψης, εγκατάλειψης, βίας, αποκλεισμού, τότε πώς μπορεί αυτόν το άτομο να νιώθει ότι ζει σε έναν κόσμο ο οποίος είναι προβλέψιμος, είναι ελεγχόμενος, έχει νόημα και μπορεί να εξελιχθεί μέσα σε αυτόν? Μπορώ να μπω στη θέση οποιοδήποτε, ενώ σου καθένας έχει σίγουρα το τι περνά, αλλά εν τούτον ότι feeling like you're in a minority group, obviously. Ο καθένας μπορεί να είναι σε ένα minority group, εξαρτάται με τον background του, εκτός τους privileged. Εν τούτον, ότι νιώθεις έναν αποκλεισμό που σε βοηθά να εξελιχθείς είτε στο χώρο της δουλειάς σου ή στο χώρο εκπαίδευσης ή κάπου. You need to prove yourself έτσι ώστε το minority να το χώσεις, αλλά δεν μπορείς να το χώσεις τέλος της ημέρας. Ενώ σου, ξέρουν το. It's a group of people και λέει, ας πούμε, έχουν το in the back of their mind. Ό,τι και να γίνει, ενώ σου people have it in their back of their mind. Απλά όμως ποιες παρεμβάσεις βασικά μπορούν να γίνουν και γενικότερα στις υπηρεσίες υγείας που, ας πούμε, να στηρίξει το άτομο, και βασικά θέλω να ξέρω τις παρεμβάσεις που υπάρχουν, που υπάρχουν στην Κύπρο σήμερα
So technically τούτη είναι η ερώτηση. Τι είδους κοινωνικές παρεμβάσεις ή δομές στήριξης έχουμε στην Κύπρο σήμερα? Έχουμε η ερώτηση. Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Να ξεκινήσω από το τι έχουμε. Έτσι λίγο πιο αισιόδοξα. Σίγουρα υπάρχουν πρωτοβουλίες. Η Accept έτσι λαμβάνει κάποιες πρωτοβουλίες γύρω από το να πραγματοποιεί κάποιες συναντήσεις συστηματικά που στην προσπάθεια να στηρίξει και να αυξήσει την ορατότητα γύρω από τις ανάγκες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, από τις ανάγκες των πολυχρώμων οικογενειών, που σίγουρα τέτοιες πρωτοβουλίες έρχονται να δημιουργήσουν χώρο έτσι ώστε άτομα της κοινότητας να μπορούν να μοιραστούν εμπειρίες και τούτο δημιουργεί μια αίσθηση συλλογικότητας που βοηθά, ανακουφίζει, δημιουργεί έναν αίσθημα ότι δεν είμαι μόνη μου, μόνος μου, μόνο μου σε τούτη τη συνθήκη. Επιπλέον και η Queer Collective αναλαμβάνει κάποιες πρωτοβουλίες που να έρθουν να ενισχύσουν και να ενδυναμώσουν την κοινότητα και επίσης γνωρίζω ότι στο πλαίσιο ευρωπαϊκών προγραμμάτων, όπως είμαστε κάπως και εμείς τώρα εδώ, που αφορούν την κοινότητα, περιλαμβάνουν δράσεις οι οποίες να έρθουν και να υποστηρίξουν και να ενισχύσουν. Η δυσκολία εδώ είναι όμως ότι τούτων των ειδών οι δράσεις είναι μεμονωμένες και έχουν ημερομηνία λήξης. Και αυτό που είχε διαφανεί και από την έρευνα του SAFER ήταν ότι δεν υπάρχει και στον τομέα της υγείας συγκεκριμένα, έναν ενιαίο σύστημα υγείας που να μπορεί να υιοθετεί μια συμπεριληπτική στάση προς όλους, διασφαλίζοντας έτσι την αρχή της ισότητας. Το αισιόδοξο ήταν ότι άτομα στην έρευνα είχαν αναφέρει ότι τους είχε τύχει στο παρελθόν, είχαν την εμπειρία να λάβουν υπηρεσίες από επαγγελματίες ψυχικής υγείας, οι οποίοι είχαν μια στάση αποδοχής και συμπερίληψης. Παρόλα αυτά, ήταν μεμονωμένοι επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Δεν ήταν η κοινή προσέγγιση μεταξύ των επαγγελματιών. Και επίσης, εκείνο που είχε διαφανεί και όσον αφορά την τρανς κοινότητα ήταν ότι δεν υπήρχε μια διεπιστημονική πολυθεματική ομάδα η οποία να μπορεί να παρέχει συγκεντρωμένες υπηρεσίες και καθοδήγηση στα άτομα που θέλουν να λάβουν φροντίδα επιβεβαίωσης φύλου ή θέλουν να προβούν σε οποιαδήποτε εγχείρηση επιβεβαίωσης φύλου. Οι υπηρεσίες στην Κύπρο είναι κατακαιρματισμένες και η πραγματικότητα ότι δομές υποστήριξης βιώσιμες αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω να υπάρχουν. Εν τούτον, πάμε πίσω στο ότι πάλι υπάρχει ο αποκλεισμός και στον τομέα της υγείας. Και θέλω να σε ρωτήσω, βασικά, πιστεύεις ότι the main problem, ας πούμε, στους επαγγελματίες υγείας in general που λέμε που υπάρχει η διάκριση, είναι και η έλλειψη εκπαίδευσης ως προς το θέμα. Ίσως δεν εκπαιδεύονται σωστά ή δεν εκπαιδεύονται at all για το πώς να χειριστούν ή πώς να συμπεριφερθούν στο κομμάτι του ως προς τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Η ερώτηση σου με βοηθά στο να επιστρέψω γύρω από το πώς ενδεχομένως οι δυσκολίες που υπάρχουν να αφορούν ένα συστημικό επίπεδο. Πράγματι, στην έρευνα τα δεδομένα, τα αποτελέσματα έδειξαν ότι δεν υπάρχει επαρκής εκπαίδευση των επαγγελματιών υγείας γύρω από τις ανάγκες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας και πολλές φορές ενώ οι επαγγελματίες έχουν την πρόθεση να θέλουν να παρέχουν υπηρεσίες, προβληματίζονται και ανησυχούν αν έχουν τη γνώση και την κατάρτιση για να μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες της κοινότητας. Και εδώ πάμε πίσω σε έναν άλλον επίπεδο, το ότι τα προγράμματα σπουδών διαμορφώνονται με τρόπο που δεν περιλαμβάνουν εκπαίδευση σε σχέση με τις ανάγκες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Όντως.
είμαι στον τομέα της υγείας, δεν είχαμε κάποια εκπαίδευση. Είναι personal level, ενώ ότι εσύ ψάξεις και μελετήσεις και μάθεις. Ενώ που την εκπαίδευση που έχουμε δεν υπάρχει, είναι μέρος. Εν κάτι που έχουμε παρατηρήσει, επειδή κατά διαστήματα διδάσκω σε πανεπιστήμια μαθήματα γύρω από το κομμάτι της κλινικής ψυχολογίας, έχει διαφανεί ότι δεν υπάρχουν τα μαθήματα που να έχουν έτσι μια ευαισθησία, μαθήματα συμπερίληψης που αφορά γενικότερα μειονοτικές ομάδες. Και πολιτισμική ευαισθησία, αλλά και ευαισθησία γύρω από την ποικιλομορφία που μπορεί να υπάρχει σε σχέση με τον σεξουαλικό προσανατολισμό, την ταυτότητα φύλου κτλ. Μια και μιλούμε για την εκπαίδευση, τι πιστεύεις μπορούν να κάνουν οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας για να δημιουργήσουν έτσι ένα πιο ασφαλές περιβάλλον και χωρίς αποκλεισμούς? Σίγουρα το πρώτο βασικό κομμάτι είναι το να μπορούν να εκπαιδευτούν ήδη. Διότι η εκπαίδευση θα τους παρέχει, θα επιδράσει σε δύο επίπεδα. Το ένα είναι το πώς να έρθουν να εφαρμόσουν τη γνώση που να αποκτήσουν για να παρέχουν όσον το δυνατόν καλύτερης ποιότητας υπηρεσίες, και την ίδια στιγμή η εκπαίδευση θα τους επιτρέψει να μπορούν να παρατηρήσουν και να εντοπίσουν ενδεχομένως δικά τους στερεότυπα και προκαταλήψεις που θα μπορούσαν να παρεμποδίσουν τη θεραπευτική αλλαγή. Δηλαδή αυτά τα δύο λειτουργούν συνδυαστικά. Στη θεραπεία χρειάζεται να μπορούν να υιοθετούν πρακτικές επιβεβαιωτικής θεραπείας. Φυσικά τούτον προαπαιτούμενο η εκπαίδευση που μπορούν να λάβουν, έτσι ώστε να μπορούν να είναι ανοιχτοί στο πλαίσιο της θεραπείας. Και όταν λέω ανοιχτοί, δηλαδή να μπορούν να διερευνούν τις ανάγκες του ατόμου στη βάση των προτεραιοτήτων που να θέσει το ίδιο το άτομο, και να μπορούν να βλέπουν αυτές τις ανάγκες ανεξάρτητα από το κομμάτι του σεξουαλικού προσανατολισμού, της ταυτότητας φύλου. Δηλαδή ένα άτομο στην κοινότητα που μπορεί να αναζητά υπηρεσίες θεραπείας, οι ανάγκες του μπορεί να μην είναι απαραίτητα συνδεδεμένες με θέματα που αφορούν τη σεξουαλική ευημερία. Οπότε, και αυτή είναι και μια θέση του Συνδέσμου Ψυχολόγων Κύπρου, ότι στο πλαίσιο της θεραπείας ο σεξουαλικός προσανατολισμός χρειάζεται να γίνεται κατανοητός στο πλαίσιο μιας ανθρώπινης ποικιλομορφίας, και η ταυτότητα φύλου χρειάζεται να τη χάνει της αποδοχής και της διερεύνησης, όπως θα τύχανε ή οποιαδήποτε άλλη κοινωνικά εδρεωμένη ταυτότητα, και σύμφωνα πάντα με το τι θέτει ως προτεραιότητα το άτομο στη θεραπεία. Δηλαδή, ακόμα και είχαμε συζητήσει και προηγουμένως το κομμάτι της ασυμφωνίας φύλου. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μετονόμασε τη δυσφορία φύλου σε ασυμφωνία φύλου, καθώς δεν την εντάσσει στις ψυχικές διαταραχές. Εάν έναν άτομο έρχεται στη θεραπεία, το οποίο επικοινωνεί ότι η ταυτότητα φύλου του δεν ταυτίζεται με το φύλο που αποδόθηκε κατά τη γέννηση. Και ας πούμε ότι αυτόν το άτομο αναφέρει ότι βιώνει δυσφορία, βιώνει στρες. Τότε ο δικός μας ο ρόλος είναι να μπορέσουμε να διερευνήσουμε μαζί με το άτομο από πού προέρχεται αυτή η δυσφορία, ποιοι παράγοντες συμβάλλουν στην διαιώνιση και στην αύξηση της δυσφορίας αυτής, και πώς να διερευνήσουμε μαζί τις επιλογές του ατόμου, έτσι ώστε να μπορεί να διαχειριστεί και να μειώσει τη δυσφορία που νιώθει. Άρα προσπαθείτε να βρείτε την πηγή, έτσι ώστε για να δουλέψετε πάνω σε εκείνο το κομμάτι, για να καταλάβεις και λίγο πώς έρχεται μετά το στρες που βιώνουν ή usually καταλήγει σε anxiety και depression, θέλεις να πεις, ενώ σου obviously του τη δυσφορία, αλλά ενώ σου όταν έρχεται έναν άτομο βλέπεις κιόλας ότι ας πούμε ήδη έφτασαν το stage
της δυσφορίας σε μικρό stage, δεν είναι ένα μεγάλο, ενώ σου προκαλεί τους big amount of anxiety στον χώρο που βρίσκονται. Εντάξει, χρειάζεται να μπορούμε να δούμε το κάθε άτομο στην θεραπεία, είναι εξατομικευμένα. Που βρίσκεται η ένταση, σε ποιο βαθμό βρίσκεται η ένταση της δυσφορίας, ποιοι παράγοντες επηρεάζουν. Δηλαδή, όπως ανέφερα και προηγουμένως, πολλές φορές παίζουν καθοριστικό ρόλο κοινωνικοί παράγοντες στην διαιώνιση και στην σοβαρότητα της έντασης της δυσφορίας που βιώνει ένα άτομο. Οπότε το θέμα είναι πώς δημιουργούμε το χώρο στη θεραπεία για να μπορέσουμε να κρατήσουμε μαζί με το άτομο τη δική του πραγματικότητα. Okay. Trying to make a comfortable space, obviously. Okay. Ξέρουμε για να έχουμε υγεία, δεν είναι μόνο η παρέμβαση μετά που γίνει το κακό που λέμε. Δουλεύουμε, ο τομέας της υγείας είναι μέρος και της πρόληψης. Πόσο σημαντική είναι η εκπαίδευση και η ενημέρωση ως προς να υπάρχει αυτή η πρόληψη για ψυχικά προβλήματα στην υγεία? Η εκπαίδευση και η ενημέρωση στον τομέα της πρόληψης είναι σημαντικότατες, διότι εάν εστιάσουμε στον τομέα της πρόληψης, ενδεχομένως να μην χρειαζόμαστε την παρέμβαση. Που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που χρειαζόμαστε παρεμβάσεις σε δύο επίπεδα όσον αφορά και το κομμάτι της εκπαίδευσης και της ενημέρωσης. Και παρεμβάσεις από πάνω προς τα κάτω, δηλαδή το να έρθει η ίδια η πολιτεία και να ψηφίσει νομοθεσίες, να θεσμοθετήσει πρακτικές οι οποίες να έρθουν να αυξήσουν την ορατότητα και να προάγουν την ισότητα των ατόμων ανεξαρτήτως σεξουαλικού προσανατολισμού, ταυτότητας φύλου κτλ. Οπότε είναι σημαντικές αυτές οι παρεμβάσεις, διότι όταν η ίδια η πολιτεία φυσιολογικοποιεί την ποικιλομορφία των αναγκών των ανθρώπων, διότι κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός. Την ποικιλομορφία τη συναντάμε γενικότερα στην κοινότητα. Οπότε όταν η ίδια πολιτεία φυσιολογικοποιεί την ποικιλομορφία, τότε αυτό βοηθά και ενισχύει και την στάση αποδοχής της κοινωνίας. Χρειαζόμαστε όμως και παρεμβάσεις από κάτω προς τα πάνω. Δηλαδή πώς να έρθουν τα μικρότερα κοινωνικά συστήματα να εκπαιδευτούν και να ενημερωθούν με τρόπο που μπορούμε να προάγουμε την ισότητα μεταξύ των ανθρώπων. Και σίγουρα ένα βασικό κομμάτι που παίζει ρόλο είναι η επαφή. Το έχουμε ξαναδεί σε ομάδες ατόμων όπου βιώνουν προκαταλήψεις σε βάρος άλλων μειονοτικών ομάδων, ότι η επαφή μεταξύ αυτών μείωνε τις προκαταλήψεις, και ένας βασικός λόγος είναι ότι η επαφή δημιουργούσε τον χώρο που επέτρεπε στα άτομα να εντοπίσουν τις ομοιότητες μεταξύ τους παρά τις διαφορές. Και επίσης, όσον αφορά το κομμάτι της εκπαίδευσης, είτε αφορά επαγγελματίες υγείας, είτε αφορά γενικότερα των γενικών πληθυσμών ή άλλους τομείς σε σχέση με την ευημερία των ατόμων, είναι σημαντικό να υπάρχει και επαφή με άλλους επαγγελματίες, τόσο σε τοπικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Δηλαδή το να μπορούν οι άνθρωποι να συνεργάζονται, να ανταλλάζουν εμπειρίες, να ανταλλάζουν γνώση και σίγουρα να λαμβάνουν υπόψη και να υιοθετούν τις προσεγγίσεις και τις πρακτικές της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας, κυρίως όταν οι πρακτικές αυτές τίθενται στη βάση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Έτσι, να κλείσουμε και με έναν αισιόδοξο μήνυμα, διότι έχουμε πει έτσι τους περιορισμούς της ελλείψης. Η δική σας η πρωτοβουλία, η δική σας η δράση γίνεται αφορμή στο να δημιουργείτε έναν περιβάλλον που προάγει την ορατότητα και την υποστήριξη. Και σίγουρα το να υπάρχουν άτομα
στην κοινότητα που να έχουν αυτή την προθυμία και αυτόν το ενδιαφέρον, είναι ένα λιθαράκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή και όλες τις πολύτιμες και αξιόπιστες απαντήσεις στις ερωτήσεις μας. Και ελπίζουμε να έδωσε μια τροφή για σκέψη σε όσους βλέπετε το podcast ή μας ακούτε. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο του Rainbow Fan Podcast να φροντίζετε τον εαυτό σας και την κοινότητά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.